ο θρίαμβος της Ορθόδοξης Χριστιανοστίνης στη Δημοκρατία της Γεωργίας. Ελάτε να επισκεφθούμε τη χώρα όπου άρχισε ο πρώτος πολιτισμός του κόσμου και όπου όλος ο πολιτισμός όπως το γνωρίζουμε θα τελειώσει. Ενώ ο κόσμος εγκαταλείπει την πίστη του στον τριαδικό Θεό, στον αποκαλυπτόμενο Θεό, αυτό το έθνος έχει εμείνει στην αδιάπτωτη αφοσίωση και πιστότητα στον έναν αληθινό Θεό. Ελάτε, ας ερευνήσουμε τη χώρα καθώς βγαίνει από την αφάνεια να αποκαλύψει τον εαυτόν της ως το πρότυπο της πιστότητος για όλες τις χώρες. Όλοι οι θεοί, όλες οι μυθολογίες, όλες οι επιστήμες, όλες οι χώρες, όλες οι ιστορίες, όλες οι σοφίες, όλες οι καρδιές, όλες οι αμαρτίες, τα πάντα θα κριθούν έναντι του πνευματικού στάνταρ που έχει κρατήσει αυτή η χώρα. Αυτή η χώρα είναι η Δημοκρατία της Γεωργίας. Έρχεται προσεχώς από το ΝΟΕ Απόγονη LLC. Ο θρίαμβος της Ορθόδοξης Χριστιανοστίνης στη Δημοκρατία της Γεωργίας.